Ο Σπύρος ήταν ένας άνθρωπος έκπληξη για μένα. Όταν γνωριστήκαμε, βρήκα έναν άνθρωπο με φρέσκα μυαλά που ήθελε να βοηθήσει και υπερεύει κάθε δική μας προσδοκία. Ο Σπύρος δεν κοιτάει τόσο το βραχυπρόθεσμο όφελος για την πόλη, όσο το μακροπρόθεσμο. Και είναι σημαντικό όταν δεν κυνηγάς τη θέση για την καρέκλα, είναι τότε που μπορείς ουσιαστικά να επιτελέσεις πραγματικό έργο για την πόλη. Θυμώνω που δεν υπάρχουν κι άλλοι άνθρωποι σαν τον Σπύρο, που με μια τρομακτική πίστη και τόλμη μπορούν να βοηθήσουν νέους ανθρώπους με νέες ιδέες να κάνουν πράγματα. Χαίρομαι που ο Σπύρος βοήθησε η Θεσσαλονίκη να γίνει μια πραγματική πόλη του κόσμου. Όχι στα λόγια, στην πράξη.